καταρχήν να ευχαριστήσω για την εδώ παρουσία των μαθητών του πρώτου ΕΠΑΛ δράμας. Δεν θα κρύψω ότι με ευνηδίασε πολύ ευχάριστα αυτή η πρωτοβουλία που έχουν πάρει για αυτή την ευρεσιτεχνία. Τολμούν λοιπόν όντως από μικρή ηλικία να είναι ενεργοί πολίτες, να παίρνουν αυτό που εμείς προβληματιζόμαστε πολύ καιρό και μιλώ ως διοίκηση, γιατί στη διοίκηση βρίσκουμε πολλά χρόνια, και τολμούν λοιπόν αυτοί οι νέοι πολίτες του τόπου μας να κάνουν ένα εγχείρημα που έχει να κάνει με την διαχείριση των σκουπιδιών. Μια διαχείριση που θα φέρει έσοδα στον Δήμο, μια διαχείριση που θα απαλλάξει από πολλά έξοδα από το Δήμο και μια διαχείριση που θα συνετίσει τον πολίτη να κάνει καλύτερη διαχείριση γύρω από τα απορρίμματα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε αυτούς τους μικρούς φίλους μου, θα τους αποκαλέσω, πολίτες του Δήμου μου, στους οποίους ευχαριστώ από καρδιά και λέω ότι θα είμαι δίπλα τους στο εγχείρημα αυτό για να επιβραβεύσει πρώτος ο Δήμος αυτή την καινοτόμο πράξη που πάνε να κάνουν γύρω από τη διαχείριση των απορριμμάτων. Τους ευχαριστώ από καρδιάς.